στο ταξίδι. Και οι τρεις έδρες που βλέπετε στη Δάδα είναι γιατί στο Λονδίνο η Αγγλία έχει κάνει το Λονδίνο, έχει κάνει 3 φορές Ολυμπιακούς Αγώνες και πρέπει να πούμε ακόμα πριν φύγει η Λαμπαδιδρόμος ότι το Λονδίνο είναι η μόνη πόλη στον κόσμο που έχει 2 φορές πάρει την φλόγα από την αρχαία Ολυμπία. Η πρώτη φορά ήταν το 1948 με τελευταίο Λαμπαδιδρόμο τον John Marx, ο οποίος μας άφησε. Και η δεύτερη φορά ήταν τώρα στην αρχαία Ολυμπία και η φλόγα θα πάει στις 27 Ιουλίου που αρχίζουν οι αγώνες. Λοιπόν, καλό ταξίδι στη φλόγα με το χειροκρότημά μας. Η Μελώπη Δάντα. Τώρα θα μείνετε κοντά μας, το χειροκρότημα να συνοδεύσει. Και τώρα σειρά έχει ένα δεκάλεπτο πρόγραμμα από το Λύκειο Ελληνικών Ξάνθης, το οποίο